Σήμερα θα μάθετε πώς η κανονική ζάχαρη έγινε ο κύριος ύποπτος για όλες τις παιδικές εκρήξεις θυμού. Πού ξοδεύει στην πραγματικότητα η ενέργειά του ο εγκέφαλός σας? Τι συμβαίνει αν ρίξετε ένα νόμισμα από έναν ουρανοξύστη? Ποιο εντοπίζει τους κεραυνούς ξανά και ξανά? Ποιος εφήβρε τα κερασφόρα κράνη των Vikings? Γιατί τα γένια φαίνονται πιο χοντρά μετά το ξύρισμα? Αν είναι εντάξει να βουτάμε αμέσως μετά το μεσημεριανό γεύμα? Από ποιο μέρος του σώματος χάνουμε πραγματικά θερμότητα? Πόσο καλή είναι η μνήμη των χρυσόψαρων και αν η κατάποση τσίχλας μπορεί πραγματικά να κολλήσει μέσα σας για χρόνια. Και θα ξεκινήσουμε με έναν μύθο που εξακολουθούν να πιστεύουν εκατομμύρια γονείς. Ο 10ος μύθος είναι η υπερκινητικότητα λόγω ζάχαρης. Πολλοί πιστεύουν ότι μόλις ένα παιδί φάει μια σοκολάτα, ένα κομμάτι γλυκό ή ένα κομμάτι τούρτας, μετατρέπεται αμέσως σε έναν μικροσκοπικό ανεμοστρόβιλο. Αρχίζει να τρέχει, να πηδάει, να ουρλιάζει, να γελάει και να συμπεριφέρεται σαν να έχει βυθιστεί σε κατάσταση χάους. Οι γονείς το βλέπουν αυτό και αμέσως βρίσκουν τον ένοχο. Φυσικά, είναι η ζάχαρη, ποιος άλλος. Αλλά όταν αυτή η ιδέα δοκιμάστηκε σωστά, αποδείχθηκε λιγότερο εντυπωσιακή. Στα παιδιά δόθηκε είτε ζάχαρη είτε ένα τεχνητό γλυκαντικό, αλλά ούτε τα παιδιά ούτε οι γονείς τους ήξεραν ποιος πήρε τι. Και δεν υπήρχε ουσιαστικά καμία διαφορά. Τα παιδιά που έδωσαν ζάχαρη δεν έγιναν αισθητά πιο υπερκινητικά. Αλλά όταν οι γονείς νόμιζαν ότι το παιδί τους είχε πάρει ζάχαρη, άρχισαν να βλέπουν μια έκρηξη ζάχαρης, κυριολεκτικά σε κάθε κίνηση. Ένα παιδί πετάχτηκε. Να που ήταν. Ένα παιδί γέλασε. Ήταν σαφές. Η ζάχαρη είχε πάει στο κεφάλι του. Στην πραγματικότητα, η ζάχαρη συχνά τυχαίνει να βρίσκεται ακριβώς δίπλα στο χάος. Ένα πάρτι γενεθλίων, καλεσμένοι, μουσική, δώρα, φίλοι, τούρτα, μπαλόνια. Το παιδί είναι ήδη ενθουσιασμένο. Θα μπορούσε να είχε φάει ένα κανονικό αγκούρι αντί για τούρτα και να συνεχίσει να τρέχει στο δωμάτιο σαν πύραυλος. Αλλά η τούρτα φαίνεται ύποπτη, οπότε παίρνει όλη την ευθύνη. Αυτό δεν σημαίνει ότι τα παιδιά μπορούν να τρώνε γλυκά χωρίς περιορισμούς. Η ζάχαρη σε μεγάλες ποσότητες δεν είναι πραγματικά καλή για την υγεία. Αλλά η ιδέα ότι μετατρέπει αμέσως ένα παιδί σε ένα ανεξέλεγκτο τέρας είναι υπερβολική. Τις περισσότερες φορές, οι ενήλικες απλώς βλέπουν αυτό που περιμένουν. Τώρα ας προχωρήσουμε σε έναν ακόμη πιο δελεαστικό μύθο, ότι το 90% των αχρησιμοποίητων υπερδυνάμεών σας είναι κρυμμένο μέσα στον εγκέφαλό σας. Ο αριθμός 9 είναι ο μύθος ότι οι άνθρωποι χρησιμοποιούν μόνο το 10% του εγκεφάλου τους. Αυτός είναι ένας από τους πιο δημοφιλείς μύθους, επειδή ακούγεται τόσο καλός. Είναι σαν ο καθένας μας να κρύβει μέσα του μια τεράστια δεξαμενή ιδιοφυΐας, απλώς ξεχάσαμε κάπως να πατήσουμε το σωστό κουμπί. Ενεργοποιήστε το άλλο 90% και ξαφνικά απομνημονεύετε βιβλία με μια ματιά. Λύνετε πολύπλοκα προβλήματα σε δευτερόλεπτα και μετακινείτε αντικείμενα με τη δύναμη του μυαλού σας. Δεν είναι περίεργο που ταινίες, βιβλία και ομιλίες παρακίνησης έχουν βασιστεί σε αυτήν την ιδέα. Αλλά στην πραγματικότητα, ο εγκέφαλος δεν είναι σαν μια παλιά αποθήκη, όπου το 90% των δωματίων είναι κλειστά και μαζεύουν σκόνη. Ακόμα και όταν κάθεστε και δεν κάνετε τίποτα, ο εγκέφαλος συνεχίζει να λειτουργεί. Παρακολουθεί την αναπνοή σας, τον καρδιακό παλμό, τις κινήσεις, τα συναισθήματα, τη μνήμη, την ομιλία, την όραση, την ακοή και ένα σωρό άλλες διαδικασίες που δεν σκέφτεστε καν. Και όταν κοιμάστε, δεν απενεργοποιείτε. Μπορεί να ταξινομήσει αναμνήσεις, να επεξεργαστεί πληροφορίες και για κάποιο λόγο να σας ξεγελάσει και να σας βάλει σε ένα όνειρο όπου είστε πίσω στο σχολείο χωρίς εργασίες για το σπίτι. Οι επιστήμονες μπορούν να παρακολουθούν την εγκεφαλική δραστηριότητα χρησιμοποιώντας εξειδικευμένους σαρωτές και δεν υπάρχει μια τεράστια νεκρή ζώνη που απλώς περιμένει τη σειρά της. Διαφορετικά μέρη του εγκεφάλου ενεργοποιούνται για διαφορετικές εργασίες, αλλά αυτό δεν σημαίνει ότι τα υπόλοιπα είναι άχρηστα. Επιπλέον, ο εγκέφαλος ζυγίζει πολύ λίγο σε σύγκριση με το σώμα και όμως καταναλώνει μια τεράστια ποσότητα ενέργειας. Αν το 90% του εγκεφάλου δεν έκανε τίποτα, η εξέλιξη θα είχε πει προπολού «Γιατί ταΐζουμε αυτό το ακριβό όργανο?» Η φύση γενικά δεν θέλει να πληρώνει για άχρηστα μέρη. Η απλούστερη απόδειξη είναι η εγκεφαλική βλάβη. Αν το μεγαλύτερο μέρος του εγκεφάλου δεν ήταν απαραίτητο, η ζημιά θα ήταν σχεδόν ανεπαίσθητη. Αλλά ακόμη και ένας μικρός τραυματισμός μπορεί να επηρεάσει την ομιλία, τη μνήμη, την κίνηση, την όραση, τα συναισθήματα ή τη συμπεριφορά. Έτσι, ο εγκέφαλος δεν είναι τεμπέλης, ούτε κρύβει τις υπερδυνάμεις του από εσάς. Λειτουργεί ήδη. Δυστυχώς, το υπόλοιπο 90% δεν θα σας μετατρέψει σε ήρωα επιστημονικής φαντασίας. Τώρα, ας προχωρήσουμε σε έναν μύθο που ακούγεται σαν αστικός θρύλος.
Μπορεί ένα μικρό νόμισμα που πέφτει από έναν ουρανοξύστη να γίνει ένα θανατηφόρο όπλο? Ο αριθμός 8 είναι ο μύθος του νομίσματος που πέφτει από έναν ουρανοξύστη. Πιθανότατα έχετε ακούσει την ιστορία ότι αν ρίξετε ένα μικρό νόμισμα από μεγάλο ύψος, όπως το Empire State Building, θα επιταχυνθεί τόσο γρήγορα που θα μπορούσε να τρυπήσει το κρανίο ενός ανθρώπου. Ακούγεται τρομακτικό. Στέκεστε εκεί, ασχολείστε με τις δικές σας δουλειές και ξαφνικά ένα φωνικό σεντ πέφτει ορμητικά από τον ουρανό. Αλλά στην πραγματικότητα, η φυσική δεν είναι τόσο δραματική. Όταν ένα νόμισμα πέφτει, αρχικά επιταχύνεται λόγω της βαρύτητας. Αλλά στη συνέχεια έρχεται στο προσκήνιο η αντίσταση του αέρα. Ο αέρας δεν είναι ένα κενό μέσα στο οποίο τα αντικείμενα πετούν ανεμπόδιστα. Το νόμισμα αρχίζει να συγκρούεται με μόρια αέρα, να πέφτει, να επιβραδύνεται και γρήγορα φτάνει στη μέγιστη ταχύτητα πτώσης του. Αυτό σημαίνει ότι δεν μπορεί πλέον να επιταχύνει επαόριστον, όπως στο καρτούν όπου ένα αντικείμενο πέφτει κατακόρυφα και μετατρέπεται σε μετεωρίτη. Τελικά, ένα τέτοιο νόμισμα θα σας χτυπήσει δυσάρεστα, ίσως και επώδυνα, αλλά δεν θα μετατραπεί σε σφαίρα, ούτε θα σας τρυπήσει το κεφάλι. Αντίθετα, θα είναι κάτι σαν ένα απότομο κροτάλισμα, μετά το οποίο θα κοιτάξετε ψηλά και θα θέλετε απεγνωσμένα να βρείτε εκείνη την ιδιοφυΐα να πετάει χρήματα από την οροφή. Στο κενό, όπου δεν υπάρχει αέρας, όλα θα ήταν πιο επικίνδυνα, αλλά δεν ζούμε στο κενό. Ζούμε στη γη, όπου ο αέρας εμποδίζει συνεχώς μικρά επίπεδα αντικείμενα να γίνουν υπερόπλα. Είναι ηρωνικό το γεγονός ότι κάποια άλλα αντικείμενα που πέφτουν από ύψος μπορεί να είναι πιο επικίνδυνα από ένα νόμισμα. Για παράδειγμα, βαρύτερα ή πιο αεροδυναμικά αντικείμενα πέφτουν πιο ομαλά και διαπερνούν καλύτερα τον αέρα. Ένα στυλό ή ένα μικρό μεταλλικό αντικείμενο, για παράδειγμα, μπορεί να είναι πολύ πιο επικίνδυνο επειδή δεν πέφτουν ή δεν επιβραδύνονται τόσο πολύ. Έτσι, ένα νόμισμα που πέφτει από έναν ουρανοξύστη δεν είναι ένας θανατηφόρος θρύλος, αλλά μάλλον μια αστική ιστορία τρόμου. Αλλά ο ακόλουθος μύθος μπορεί στην πραγματικότητα να κοστίσει τη ζωή σε ένα άτομο, επειδή ο κεραυνός, σε αντίθεση με τη δημοφιλή πεποίθηση, δεν είναι απαραίτητα αναγκασμένος να επιλέξει μια νέα τοποθεσία για να χτυπήσει. Νούμερο 7. Οι κεραυνοί μπορούν να χτυπήσουν το ίδιο μέρος 2 φορές. Η παροιμία «Οι κεραυνοί δεν χτυπούν ποτέ 2 φορές το ίδιο μέρος» ακούγεται ωραία, αλλά ως συμβουλή ασφαλείας είναι απλώς απέσια. Στην πραγματικότητα, οι κεραυνοί επιστρέφουν ήσυχα σε ένα σημείο που ήδη τους αρέσει, ειδικά αν είναι ψηλό, ανοιχτό ή σε μια καλά αγώγιμη τοποθεσία. Πύργοι, ουρανοξύστες, κατάρτια, απομονωμένα δέντρα, κορυφές λόφων, όλα αυτά δεν είναι τυχαία σκηνικά για κεραυνούς, αλλά πρακτικά μια πρόσκληση. Το απλούστερο παράδειγμα είναι το Empire State Building. Χτυπιέται από κεραυνούς ξανά και ξανά, περίπου δεκάδες φορές το χρόνο. Και αυτό είναι απολύτως λογικό. Το κτίριο είναι ψηλό, βρίσκεται στη μέση της πόλης και αποτελεί ιδανικό στόχο για κεραυνούς. Ο κεραυνός δεν σκέφτεται «Λοιπόν, έχω ήδη χτυπήσει εδώ, πρέπει να είμαι πιο πρωτότυπος». Επιλέγει μια διαδρομή που είναι πιο εύκολη για να ταξιδέψει ο κεραυνός. Έτσι, αν μια τοποθεσία παραμένει ένας βολικός στόχος, μπορεί να χτυπηθεί πολλές φορές. Υπήρχε μάλιστα και ένας άντρας ονόματι Roy Sullivan, ο οποίος χτυπήθηκε από κεραυνό 7 φορές. Εργαζόταν ως δασοφύλακας πάρκου και έγινε σχεδόν θρύλος. Τον αποκαλούσαν ανθρώπινο αλεξικέραυνο. Το πιο τρελό είναι ότι επέζησε από όλα αυτά τα χτυπήματα. Μετά από αυτό, ακόμη και οι συνάδελφοί του πιθανότατα γίνονταν λίγο νευρικοί κάθε φορά που εμφανιζόταν κατά τη διάρκεια μιας καταιγίδας. Γιατί είναι άλλο πράγμα να μην πιστεύεις στους ιονούς, και εντελώς άλλο να στέκεσαι δίπλα σε έναν άνθρωπο που η φύση έχει ήδη προσπαθήσει να σημαδέψει προσωπικά 7 φορές. Και υπάρχει μια άλλη επικίνδυνη λεπτομέρεια. Οι κεραυνοί δεν χτυπούν πάντα ακριβώς κάτω από ένα μαύρο σύννεφο. Μερικές φορές μπορούν να χτυπήσουν αρκετά χιλιόμετρα μακριά από την καταιγίδα, όπου ο ουρανός φαίνεται σχεδόν καθαρός. Έτσι, αν ακούσετε βροντές, είναι καλύτερο να μην παίξετε τον ήρωα και να σταθείτε κάτω από ένα μοναχικό δέντρο, πείθοντας τον εαυτό σας ότι οι κεραυνοί δεν χτυπούν 2 φορές. Το κάνουν. Και πώς? Τώρα ας προχωρήσουμε σε έναν μύθο που δεν είναι τόσο επικίνδυνος όσο αστείος. Γιατί σχεδόν όλος ο κόσμος φαντάζεται τους Vikings να φορούν κερασφόρα κράνη, παρόλο που σε πραγματική μάχη αυτό θα ήταν μια πολύ κακή ιδέα. Έκτο, οι Vikings δεν φορούσαν κερασφόρα κράνη στη μάχη. Αυτή η εικόνα είναι τόσο βαθιά ριζωμένη στην pop κουλτούρα, που αν ζητήσετε από κάποιον να φανταστεί έναν Viking, σχεδόν σίγουρα θα δει έναν γενιοφόρο, αυστηρό άντρα με ένα τσεκούρι και 2 τεράστια κέρατα στο κεφάλι του. Φαίνεται ισχυρό, αναγνωρίσιμο και πουλάει καλά ως αναμνηστικό.
Το μόνο πρόβλημα είναι ότι οι πραγματικοί Vikings πιθανότατα δεν φορούσαν τέτοια κράνη στη μάχη. Ένα κράνος με κέρατα στη μάχη δεν είναι πλεονέκτημα, αλλά ένα δώρο στον εχθρό. Τέτοια κέρατα είναι εύκολο να τα αρπάξεις, να τα χτυπήσεις, να τα γατζώσεις με ένα όπλο ή απλώς να τα τραβήξεις με το ζόρι. Αλλά αν τρέχεις μέσα σε ένα δάσος, συμμετέχεις σε μια επιδρομή ή πολεμάς σε κοντινή απόσταση, τα κέρατα δεν γίνονται σύμβολο δύναμης, αλλά δύο επιπλέον δυσκίνητες ενοχλήσεις. Είναι σαν να μπαίνεις σε μια μάχη φορώντας έναν όμορφο αλλά τεράστιο πολυέλαιο. Τα πραγματικά κράνη των Viking ήταν πολύ πιο πρακτικά. Απλή προστασία, μέταλλο, μερικές φορές μια επιρρηνή πλάκα, τίποτα περισσότερο. Οι αρχαιολόγοι έχουν βρει αρχαία κερασφόρα κράνη, αλλά χρονολογούνται από άλλες εποχές και πιθανότατα χρησιμοποιούνταν τελετουργικά και όχι σε πραγματικές μάχες. Έτσι, τα κέρατα υπήρχαν στην αρχαία κουλτούρα, αλλά αυτό δεν σημαίνει ότι κάθε Viking τα φορούσε πριν από τη μάχη και σκεφτόταν «τώρα κανείς δεν μπορεί να με νικήσει». Η δημοφιλής εικόνα των κερασφόρων Vikings ενισχύθηκε σημαντικά από τα θεατρικά κοστούμια και τις όπερες τον 19ο αιώνα. Οι καλλιτέχνες χρειάζονταν μια δραματική, ζωντανή και αξέχαστη εικόνα και τα κέρατα ήταν η τέλεια επιλογή. Το κοινό την είδε, ο πολιτισμός την αγκάλιασε, μετά ήρθαν τα βιβλία, τα κινούμενα σχέδια, οι ταινίες και τα παιχνίδια και ο μύθος έγινε ισχυρότερος από την πραγματικότητα. Τελικά, οι Vikings έλαβαν ένα αξεσουάρ μόδας που σχεδόν σίγουρα δεν ζήτησαν. Και ο επόμενος μύθος δεν αφορά τους αρχαίους πολεμιστές, αλλά το μπάνιο σας και αυτή την παράξενη αίσθηση σαν τα μαλλιά σας να αποφάσισαν ξαφνικά να γίνουν πιο πυκνά και πιο άσχημα μετά το ξύρισμα. Νούμερο 5. Το ξύρισμα δεν κάνει τα μαλλιά πιο πυκνά. Αυτός ο μύθος επιμένει με τόση σιγουριά επειδή υποτίθεται ότι είναι κάτι που μπορείτε να δοκιμάσετε μόνοι σας. Ξυρίζεστε και μερικές μέρες αργότερα εμφανίζεται μια σκληρή τούφα. Φαίνεται ότι τα μαλλιά σας έχουν γίνει πιο σκούρα, πιο πυκνά και μεγαλώνουν πιο γρήγορα. Και ο εγκέφαλός σας αμέσως καταλήγει στο συμπέρασμα. Το ξηράφι άλλαξε κάτι. Είναι σαν κάθε χτύπημα της λεπίδας να στέλνει ένα σήμα στα μαλλιά σας. Παιδιά, δεχόμαστε επίθεση. Ας μακρύνουν ξανά 2 φορές πιο γρήγορα. Στην πραγματικότητα όμως, ένα ξηράφι δεν επηρεάζει τη ρίζα της τρίχας. Δεν φτάνει στο θύλακα, δεν αλλοιώνει το DNA σας, ούτε αναδιαμορφώνει το σώμα σας. Η τρίχα φυτρώνει κάτω από το δέρμα και το ξηράφι απλώς κόβει το ήδη αναπτυγμένο τμήμα της. Επιπλέον, την κόβει ομοιόμορφα, αφήνοντας μια αμβλή άκρη. Γι' αυτό, όταν η τρίχα αρχίζει να ξαναφυτρώνει, είναι πιο σκληρή και πιο χοντρή στην αφή. Δεν πρόκειται για μια νέα υπερτρίχα, αλλά για την ίδια τρίχα, απλώς με μια επίπεδη άκρη. Φανταστείτε ένα κλαδί που φυσικά στενεύει προς την άκρη. Αν το κόψετε ίσια, το κόψιμο θα φαίνεται πιο τραχή και παχύτερο από την λεπτή άκρη. Οι τρίχες επηρεάζονται με παρόμοιο τρόπο. Πριν από το ξύρισμα, η άκρη της τρίχας ήταν πιο απαλή και πιο λεπτή. Μετά το ξύρισμα γίνεται σαν ένα μικρό κούτσουρο. Και όταν υπάρχουν πολλά από αυτά τα κούτσουρα, φαίνεται σαν η τρίχα να έχει γίνει πιο πυκνή. Στην πραγματικότητα δεν είναι το πάχος που έχει αλλάξει, αλλά το σχήμα της άκρης. Αν το ξύρισμα έκανε όντως τα μαλλιά πιο πυκνά, οι άνθρωποι θα είχαν ανακαλύψει προπολού την φθηνότερη θεραπεία για τη φαλάκρα. Το να ξυρίζετε το κεφάλι σας κάθε μέρα θα ήταν αρκετό και μέσα σε ένα μήνα όλοι θα είχαν πλούσια μαλλιά. Δυστυχώς όμως, το ξύρισμα δεν λειτουργεί ως μαγικό μαλακτικό μαλλιών. Η ανάπτυξη, το πάχος και το χρώμα καθορίζονται σε μεγάλο βαθμό από τη γενετική και τις ορμόνες. Ας προχωρήσουμε τώρα στον μύθο ότι σε πολλά παιδιά απαγορευόταν να μπουν στο νερό μετά το μεσημεριανό γεύμα, υποστηρίζοντας ότι ένα μπολ σούπα μετέτρεπε την πισίνα σε παγίδα θανάτου. 4. Μπορείτε να κολυμπήσετε μετά το φαγητό. Σχεδόν σε όλους έλεγαν ως παιδιά «Μην μπείτε στο νερό αμέσως μετά το μεσημεριανό γεύμα, περιμένετε τουλάχιστον 30 λεπτά». Και ακουγόταν σαν η παραβίαση του κανόνα να προκαλούσε αμέσως σαμποτάρισμα στο στομάχι σας, κράμπες στα πόδια σας και ένα απλό κολύμπι να μετατρεπόταν σε σκηνή από ταινία καταστροφής. Ακουγόταν ιδιαίτερα τρομακτικό το καλοκαίρι, όταν στέκεστε ήδη δίπλα στο νερό και οι ενήλικες σας αναγκάζουν να καθίσετε σε μια πετσέτα και να παρακολουθείτε τους άλλους να διασκεδάζουν. Η λογική του μύθου είχε ως εξής. Μετά το φαγητό, το αίμα υποτίθεται ότι ρέει στο στομάχι για να βοηθήσει την πέψη, αφήνοντας τα χέρια και τα πόδια χωρίς σωστή παροχή αίματος. Αυτό μπορεί να προκαλέσει κράμπες, καθιστώντας ένα άτομο ανίκανο να κολυμπήσει και προκαλώντας πνιγμό. Το πρόβλημα είναι ότι το σώμα δεν είναι τόσο αβοήθητο. Μπορεί ταυτόχρονα να χωνέψει την τροφή, να κινηθεί, να αναπνεύσει, να διατηρήσει την ισορροπία του,
ακόμη και να ανεχτεί τις περίεργες αποφάσεις σας, όπως το να πηδήξετε στο νερό αφού φάτε ένα σάντουιτς. Στην πραγματικότητα, δεν υπάρχουν πιστικά στοιχεία ότι το κολύμπι μετά από ένα γεύμα είναι εγγενώς επικίνδυνο. Ναι, αν έχετε φάει ένα τεράστιο πιάτο λιπαρού φαγητού και αμέσως μετά αποφασίσετε να κολυμπήσετε γρήγορα, μπορεί να νιώσετε βάρος, άβολα ή να έχετε κράμπες στο στομάχι, όπως ακριβώς τρέχετε αμέσως μετά από ένα βαρύ γεύμα. Αλλά αυτό δεν σημαίνει ότι κάθε μπουκιά φαγητού μετατρέπει αυτόματα το νερό σε παγίδα. Ένα χαλαρό κολύμπι μετά από ένα ελαφρύ γεύμα συνήθως δεν αποτελεί πρόβλημα. Έτσι, ο κανόνας «περιμένετε 30 λεπτά» ήταν περισσότερο ένα δίχτυ ασφαλείας για τους γονείς, παρά ένας ακλόνητος νόμος επιβίωσης. Ίσως οι ενήλικες ήθελαν απλώς τα παιδιά τους να ηρεμήσουν λίγο μετά το φαγητό, αντί να βουτήξουν αμέσως στο νερό με γεμάτη κοιλιά και πλήρη έλλειψη αυτοελέγχου. Αλλά ο μύθος του θανάσιμου κινδύνου είναι υπερβολικά υπερβολικός. Και ο ακόλουθος μύθος πιθανότατα διατυπώθηκε επίσης από γονείς. Φορέστε ένα καπέλο, σχεδόν όλη η ζέστη διαφεύγει από το κεφάλι σας. Και εδώ η αλήθεια αποδείχθηκε πολύ λιγότερο δραματική από ό,τι μας είπαν. Νούμερο 3. Η μισή ζέστη δεν διαφεύγει από το κεφάλι σας. Αυτός είναι ένας από εκείνους τους μύθους που είναι ιδιαίτερα πιστικοί τον χειμώνα. Βγείτε έξω χωρίς καπέλο και κάποιος σίγουρα θα πει «Τι κάνεις? Η μισή ζέστη διαφεύγει από το κεφάλι σου». Μετά από μια τέτοια δήλωση, φαίνεται σαν το κεφάλι σας να μην είναι μέρος του σώματός σας, αλλά ένα ανοιχτό παράθυρο μέσα από το οποίο το σώμα σας θερμαίνει γρήγορα το εξωτερικό. Στην πραγματικότητα, η θερμότητα δεν διαφεύγει από κάποιο μαγικό σημείο, αλλά από οποιοδήποτε εκτεθειμένο δέρμα. Αν ολόκληρο το σώμα σας είναι καλυμμένο, αλλά το κεφάλι σας είναι εκτεθειμένο, τότε φυσικά το μεγαλύτερο μέρος της θερμότητας θα διαφύγει από το κεφάλι σας, απλώς επειδή είναι η μόνη ανοιχτή περιοχή. Αλλά αν τα χέρια, ο λαιμός, το πρόσωπο ή τα πόδια σας είναι εκτεθειμένα, θα χάσουν επίσης θερμότητα. Το σώμα δεν λέει «Εντάξει, στέλνουμε όλη τη θερμότητα επάνω, έχουμε έξοδο κινδύνου». Αυτός ο μύθος συχνά συνδέεται με παλιές στρατιωτικές παρατηρήσεις, όπου άνθρωποι δοκιμάζονταν σε κρύο καιρό φορώντας ζεστά ρούχα, αλλά χωρίς κάλυμα κεφαλής. Υπό αυτές τις συνθήκες, το κεφάλι ήταν στην πραγματικότητα η κύρια πηγή απώλειας θερμότητας. Αλλά το συμπέρασμα αργότερα διαστρεβλώθηκε σε μεγάλο βαθμό. Οι άνθρωποι δεν θυμόντουσαν τα συμφραζόμενα, αλλά την τρομακτική φράση «η μισή θερμότητα χάνεται μέσω του κεφαλιού». Αν και θα ήταν πιο ακριβές να πούμε «η θερμότητα χάνεται μέσω των μερών του σώματος που αφήνεται ακάλυπτα». Αυτό δεν σημαίνει ότι τα καπέλα είναι άχρηστα. Βοηθούν, ειδικά σε κρύο θυελλώδη καιρό και για τα μικρά παιδιά, των οποίων τα κεφάλια είναι αναλογικά μεγαλύτερα από το σώμα τους. Απλώς ένας ενήλικας χωρίς καπέλο δεν μετατρέπεται αμέσως σε καλοριφέρ που ζεσταίνει όλη τη γειτονιά. Αν κάνει κρύο, ντυθείτε σωστά. Και μην νομίζετε ότι ένα καπέλο από μόνο του θα σώσει την κατάσταση, ενώ τα χέρια σας θα γίνουν μπλε χωρίς γάντια. Τώρα, ας προχωρήσουμε στον μύθο για το ζώο που οι άνθρωποι θεωρούν σύμβολο ηλιθιότητας εδώ και χρόνια, αν και τα χρυσόψαρα θυμούνται πολύ περισσότερα από όσα τους αποδίδονται. Δεύτερον, τα χρυσόψαρα δεν έχουν μνήμη 3 δευτερολέπτων. Αυτός ο μύθος είναι τόσο διαδεδομένος που τα χρυσόψαρα έχουν γίνει σχεδόν σύμβολο της λύθης. Λένε ότι κολυμπούν γύρω από το ενιδρίο, βλέπουν το ίδιο κάστρο κάθε 3 δευτερόλεπτα και σκέφτονται «Wow, ένα νέο μέρος». Ακούγεται αστείο, αλλά είναι αρκετά προσβλητικό για τα ίδια τα χρυσόψαρα, γιατί στην πραγματικότητα δεν είναι καθόλου τόσο αβοήθητα. Τα χρυσόψαρα είναι ικανά να θυμούνται διαδρομές, να αναγνωρίζουν σήματα, να συνδέουν ενέργειες με ανταμοιβές και να μαθαίνουν. Τοποθετούνταν σε λαβύρινθους και όχι μόνο έβρισκαν την έξοδο, αλλά μπορούσαν να θυμούνται τη λύση πολύ αργότερα. Μπορούν να διακρίνουν χρώματα, σχήματα, ήχους, ακόμη και να αντιδρούν στους ανθρώπους που τα ταΐζουν. Με άλλα λόγια, ένα χρυσόψαρο μπορεί να καταλάβει. Αυτός ο μεγάλος παράξενος τύπος φέρνει φαγητό και αυτός απλώς παρακολουθεί και δεν κάνει τίποτα χρήσιμο. Μερικά χρυσόψαρα έχουν εκπαιδευτεί ακόμη και να εκτελούν κόλπα, να κολυμπούν μέσα από δαχτυλίδια, να σπρώχνουν μια μικρή μπάλα, να ανταποκρίνονται σε εντολές και να εκτελούν απλές εργασίες. Και όλα αυτά με έναν εγκέφαλο πολύ μικρότερο από ένα μπιζέλι. Έτσι, η φράση «μνήμη σαν χρυσόψαρο» δεν ακούγεται τόσο προσβλητική αν συνειδητοποιήσετε ότι ένα χρυσόψαρο πιθανώς μπορεί να θυμηθεί περισσότερα από ένα άτομο που ξέχασε γιατί πήγε στην κουζίνα. Ο μύθος των 3 δευτερολέπτων επιμένει επειδή δυσκολευόμαστε να αντιληφθούμε τα ψάρια ως νοήμωνα πλάσματα. Δεν γαυγίζουν, δεν νιαουρίζουν, δεν μας κοιτάζουν με εκφραστικά μάτια ή δεν τρέχουν να μας υποδεχτούν στην πόρτα. Αλλά αυτό δεν σημαίνει ότι δεν θυμούνται τίποτα.
Ένα χρυσόψαρο δεν είναι μια ιδιοφυΐα με γυαλιά, αλλά ούτε είναι ούτε ένα αιωρούμενο κουμπί επαναφοράς κάθε 3 δευτερόλεπτα. Και τώρα έχει απομείνει ένας τελευταίος μύθος, αυτός που χρησιμοποιείται για να τρομάζει σχεδόν κάθε παιδί, ότι η καταπιωμένη τσίχλα θα κολλήσει μέσα σας για χρόνια. Νούμερο 1. Η τσίχλα δεν μένει στο στομάχι σου για 7 χρόνια. Αυτός είναι ίσως ένας από τους πιο επίμονους παιδικούς φόβους. Αν κατά λάθος καταπιούσες τσίχλα, κάποιος πάντα θα έλεγε «Αυτό ήταν, θα είναι μέσα σου για 7 χρόνια». Ακουγόταν σαν το στομάχι σου να έχει ένα ειδικό ράφι για παλιά τσίχλα, όπου συσσωρευόταν για χρόνια σε έναν κολώδης βόλο, περιμένοντας την ώρα του, σχεδιάζοντας εκδίκηση. Στην πραγματικότητα, η τσίχλα δεν κολλάει στο στομάχι σας και δεν μένει εκεί για χρόνια. Ναι, το σώμα δεν μπορεί να την χωνέψει με τον ίδιο τρόπο που χωνεύει την κανονική τροφή, αλλά αυτό δεν σημαίνει ότι κολλάει. Το πεπτικό σύστημα κινείται συνεχώς και σμπρώχνει το περιεχόμενο προς τα εμπρός. Η τσίχλα απλώς περνάει μέσα από το σώμα και αποβάλλεται φυσικά, όπως και άλλα άπεπτα σωματίδια τροφής. Δεν είναι ρομαντικό, αλλά είναι αλήθεια. Γίνεται επικίνδυνο μόνο σε σπάνιες περιπτώσεις, εάν ένα άτομο καταπίνει τακτικά μεγάλες ποσότητες τσίχλας, ειδικά με άλλες δύσπεπτες ουσίες. Τότε μπορεί πράγματι να προκύψουν προβλήματα. Αλλά αν καταπιείτε κατά λάθος τσίχλα μία φορά, δεν ξεκινάει ένα 7ετές χρονόμετρο μέσα σας. Το στομάχι σας δεν την κρατάει ως αναμνηστικό, ούτε την κολλάει στον τοίχο με μια πινακίδα που γράφει «Επιστροφή στον κάτοχό της σε 7 χρόνια». Οι άνθρωποι μασούν διάφορες ρητίνες και παρόμοιες ουσίες εδώ και χιλιάδες χρόνια και η ανθρωπότητα κατά κάποιον τρόπο επέζησε χωρίς τη μαζική κατάρα της τσίχλας. Έτσι, ο μύθος των 7 ετών είναι περισσότερο μια τακτική εκφοβισμού που χρησιμοποιείται από ενήλικες για να αποτρέψουν τα παιδιά από το να καταπιούν σκόπιμα τσίχλα. Αλλά η αλήθεια είναι πολύ πιο απλή. Η τσίχλα δεν κολλάει πάνω σου για χρόνια. Απλώς προχωράει. Και αν κάποιος μύθος έχει την ικανότητα να κολλάει για πολύ, δεν είναι η τσίχλα, αλλά μάλλον ιστορίες σαν κι αυτές που ακούμε ως παιδιά και μετά επαναλαμβάνουμε σε όλη μας τη ζωή. Γι' αυτό αξίζει να ελέγχονται μερικές φορές πολλά προφανή γεγονότα. Η ζάχαρη δεν μετατρέπει απαραίτητα τα παιδιά σε τυφώνες. Ο εγκέφαλος δεν είναι αδρανής κατά 90%. Ένα νόμισμα που πέφτει από έναν ουρανοξύστη δεν γίνεται σφαίρα. Ο κεραυνός μπορεί να χτυπήσει το ίδιο σημείο ξανά και ξανά. Οι Vikings δεν αναγκάζονται να φορούν κέρατα μόνο και μόνο επειδή φαίνονται καλύτεροι στις φωτογραφίες. Τα ξηράφια δεν κάνουν τα μαλλιά σας πιο πυκνά. Μπορείτε να κολυμπήσετε με ασφάλεια μετά το φαγητό, αρκεί να μην επιχειρήσετε μια ολυμπιακή κολύμβηση μετά από ένα γεμάτο πιάτο. Η μισή θερμότητα του σώματός σας δεν διαφεύγει από το κεφάλι σας. Ένα χρυσόψαρο δεν ξεχνά τον κόσμο κάθε 3 δευτερόλεπτα και η τσίχλα δεν ζει μέσα σας για 7 χρόνια. Το αστείο είναι ότι αυτοί οι μύθοι δεν εξαφανίζονται, ακόμα και αφού έχουν καταρριφθεί εδώ και πολύ καιρό. Επειδή ακούγονται απλοί, βολικοί και οικείοι, είναι εύκολο να τους επαναλάβεις. Είναι εύκολο να τους θυμάσαι. Και μερικές φορές βοηθούν ακόμη και τους ενήλικες να ελέγχουν τα παιδιά τους. Μην τρώτε γλυκά, μην μασάτε τσίχλα, φοράτε καπέλο, μην μπαίνετε στο νερό. Αλλά τώρα, κάθε φορά που ακούτε μία από αυτές τις φράσεις, θα ξέρετε τι είναι αλήθεια και τι είναι απλώς μια παλιά ιστορία που έχει μεταδοθεί εδώ και πολύ καιρό. Πείτε μας στα σχόλια ποιον από αυτούς τους μύθους πιστεύετε για πολύ καιρό. Και αν θέλετε περισσότερες τέτοιες αναλύσεις δημοφιλών παρανοήσεων, εγγραφείτε. Τα μελλοντικά βίντεο θα περιλαμβάνουν ακόμη περισσότερα πράγματα που μας έχουν πει λανθασμένα εδώ και χρόνια.